συσκευή σας χρειάζεται επισκευή. Προσφέρουμε δωρεάν διάγνωση. Παραλαμβάνουμε και παραδίδουμε απευθείας στην πόρτα σας, χωρίς τηλέφωνα ή μετακινήσεις. Σας στέλνουμε προσφορά πριν την επισκευή και προχωράμε μόνο εάν την εγκρίνετε. Εύκολο, διαφανές και επαγγελματικό. Σύνδεσμο στην περιγραφή. Αρχικά, θα χρειαστείτε τα εξής εργαλεία: ένα κατσαβίδι Philips, ένα κατσαβίδι Pentalobe και ένα νέο φίλτρο που είναι συμβατό με το Roomba E5. Πριν ξεκινήσουμε, βεβαιωθείτε ότι ο ρομποτικός σας καθαριστής είναι απενεργοποιημένος και αποσυνδεδεμένος από την πρίζα. Πρώτο βήμα: αφαιρέστε το καπάκι του Roomba E5. Χρησιμοποιήστε το κατσαβίδι Pentalobe για να ξεβιδώσετε τους δύο βίδες που συγκρατούν το καπάκι. Προσοχή κατά την αφαίρεση, ώστε να μην σπάσετε τα κλιπ. Δεύτερο βήμα: αφαιρέστε την παλιά μπαταρία. Η μπαταρία είναι συνδεδεμένη με δύο βίδες, τις οποίες θα χρειαστεί να αφαιρέσετε. Χρησιμοποιήστε το κατσαβίδι Philips γι' αυτό. Αφού αφαιρέσετε τις βίδες, τραβήξτε προσεκτικά την μπαταρία προς τα έξω. Αν πιστεύετε ότι αυτό είναι πολύ δύσκολο, να θυμάστε ότι προσφέρουμε παραλαβή και παράδοση στο σπίτι σας, ώστε να μπορείτε να αποφύγετε την ταλαιπωρία. Τρίτο βήμα: εισάγετε τη νέα μπαταρία. Τοποθετήστε τη νέα μπαταρία στη θέση της και σφίξτε τις βίδες με το κατσαβίδι Philips. Βεβαιωθείτε ότι η μπαταρία είναι σωστά συνδεδεμένη και ασφαλισμένη. Τέταρτο βήμα: αντικαταστήστε το φίλτρο. Το φίλτρο είναι τοποθετημένο στη βάση. Απλά τραβήξτε το προς τα έξω και τοποθετήστε το νέο φίλτρο. Αυτό διασφαλίζει ότι ο Roomba σας θα λειτουργεί με μέγιστη απόδοση. Πέμπτο βήμα: καθαρίστε την εσωτερική περιοχή του Roomba. Χρησιμοποιήστε μια βούρτσα ή έναν υγρό πανί για να αφαιρέσετε τη σκόνη και τα υπολείμματα από την εσωτερική περιοχή. Η καλή συντήρηση είναι απαραίτητη για τη μακροχρόνια λειτουργία του Roomba. Μην ξεχνάτε ότι προσφέρουμε επαγγελματική διάγνωση χωρίς υποχρέωση, ώστε να έχετε τη δυνατότητα να αξιολογήσετε την κατάσταση της συσκευής σας προτού προχωρήσετε σε οποιαδήποτε επισκευή. Αυτό σας βοηθά να έχετε πλήρη εικόνα για το τι χρειάζεται ο Roomba σας. Αφού ολοκληρώσετε την αντικατάσταση της μπαταρίας και του φίλτρου, επανατοποθετήστε το καπάκι και βεβαιωθείτε ότι είναι ασφαλές. Στη συνέχεια, ελέγξτε ότι ο Roomba σας είναι έτοιμος προς χρήση. Μην ξεχνάτε, χωρίς τηλέφωνα, χωρίς μετακινήσεις, η διαδικασία είναι απλή και αποτελεσματική. Η συσκευή σας χρειάζεται επισκευή. Προσφέρουμε δωρεάν διάγνωση. Παραλαμβάνουμε και παραδίδουμε απευθείας στην πόρτα σας, χωρίς τηλέφωνα ή μετακινήσεις. Σας στέλνουμε προσφορά πριν την επισκευή και προχωράμε μόνο εάν την εγκρίνετε. Εύκολο, διαφανές και επαγγελματικό. Σύνδεσμο στην περιγραφή.